Και γεια σου παιδιά, σήμερα με Brawl Stars. Ένας και να κάνετε subscribe και ένα like. Πάμε να μπούμε τώρα. Έλα με τον αέρα. Μπαίνουμε. Τι μας πάει συγγνώμη που άρχισε τη σοκολή, αλλά τι showdown, μπρά, δεν έπαιζα εγώ σίγουρα. Μπορεί να το έχεις πριν από τη μέση. Όχι one shot ήταν. Καλά κεφάλι. Ήταν easy. Αν είστε να κάνετε subscribe και ένα like. Και τώρα ας σας δείξω σε ποιο κλαμπ πρέπει να μπείτε αν έχετε πάνω από 15.000 κύπελα. Εκεί θα μπω κι εγώ. Μόλις πάρω ακόμα 300 κύπελα και αυτό μπείτε κι εσείς. Και θα παίζουμε μαζί. Ας πούμε, νομίζετε να κάνουμε βίντεο. Όχι νομίζετε, θα μου γράψετε στα σχόλια. Αν είσαι στο κλαμπ αυτό που σας κάνω τώρα. Ας πούμε θέλω να παίξω μαζί σου. Και τότε όταν είναι, θα το βλέπω και θα σας ζητάω invite και θα κάνω το βίντεο. Στο κουλάκι πρέπει να πείτε. Κουλ. Να μπείτε σε αυτό εδώ το κλαμπ. Μόλις πάω 300 κύπελα θα μπω κι εγώ. Αυτός είναι ένας φίλος που παίζει αρκετά. Πήρε και τσέστερ. Και ναι, πάμε να παίξουμε. Θα παίξουμε φυσικά solo. Θα είμαστε κάτι, ξέρω εγώ, είμαστε ούτε καν μπάρες. Και δεν είμαστε μπάρες, αλλά θα παίξουμε solo. Ένα λίγο παλιά που έπαιζα ντουο, φοβόμουν να δεν ήθελα να χάσω κύπελα. Τώρα δεν φοβάμαι τόσο πολύ, αλλά κολλάω τόσο πολύ. Ισραήλ. Τα crazy. Δεν θα πάμε 4 κύπελα. Συγγνώμη το κοβό. Τόσο μέσα από ένα κόλ. Θα πετάξω σούπερ. Δεν πειράζει. Ω, παίρνουμε και coin. Απλά δεν είμαστε σκέφτες. Αν είναι το boss fight. Ω, πώς και έτσι. 1, 2, 3. Epic. Όχι κάτι με αυτό. Ωραία, παίζουμε το boss fight. Δεν θυμάμαι καν τι είναι. Τι είναι, όχι, normal είναι. Τι είναι, Insane 5, α ναι, τώρα το είναι. Το Insane 5 παιδιά είναι πάνω δύσκολο. Τι είμαι μόνος μου. Α, όχι έτσι. Δεν θα θέλω ότι είμαι μόνος μου.
Όχι. Τι πήγα να κάνω. Μπράβο. Τι είναι αυτό το κολομποτάκι. Παραδείγμα να κάνω σούπερ. Τι έκανα. Όχι ρε Χριστός. Είμαι πιο άχθος παίξεις παιδιά. Ω, τι έκανα. Δεν το ξέρω άλλο σκυλάρι. Μπράβο, δεν το πόσο πάνω στο κόβουμε 2 dynamite. Δώσω dynamite. Μην πεθάνεις Ωπα ρε, τι δύο να κάνω. Οπότε έχω 0 gadget. Τέλος πάντων. Όχι ρε. Για πώς το κάνει τόσο μακριά. Παλιά δεν το έκανε τόσο μακριά ρε. Όχι δεν το έκανε. Πόσο δικό είναι. Να τώρα θα μου δείξει μόνος με την bow. Θα πεθάνω. Δεν έχω δει πιο άστο. Άντε, Dynamite. Dynamite, με κοροϊδεύεις, Με κοροϊδεύεις. Με κοροϊδεύεις. Με κοροϊδεύεις. Είναι τόσο δύσκολο. Ναι ρε, τι κάνουμε. Καλά χάσαμε. Ρε φίλε, λες και το ήθελε να χάσουμε. Είσαι μόνα τώρα, δεν τον πήγα. Να τώρα, για ένα δεν τον πήγα πρώτα. Δεν το πειράζει. Θα παίξω, α ναι. Βασικά όχι. Παίξω. Πάρω. Θα πάρω. Άντε θα πάρω. Άντε θα δει. Α, όχι, ράγκη 18 δεν έχω ακόμα. Πάμε με Edgar την ίδια. Εντάξει, σιγά μου παίξω με Edgar τώρα. Έτσι. Θα πάμε φυσικά να νοκάω. Αχ, μου έρχεται το map. Apa kan? Bakalan. So, gonna win everything. Πώς χάσαμε έτσι. Τι ξεφτύλισμα φάγαμε ρε. Κοίτα εδώ, χάσαμε. Είναι κόλλος παραμέλης. So many people fascinating as a mother. Παιδιά κολλάω. Κοίτα εδώ το glitch.
ξανά. Όχι, τώρα ξεκίνησα. Θα πάμε τώρα στο σκότος. Δεν ξέρω και δεν είναι. Κολλά. Όχι! You can make me, bro. Τι κάνει ο Ρίκο. Καλά πανά. Άντε, είναι δύσκολο. Άντε. Φίλε, επικρέ φίλε. Προς υπερεά. Κάτι άλλο δεν πετυχαίνω. Αυτό είναι ωραίο. Το χρυσό που είναι έτσι. Golden Echo. Καλά, αυτό είναι 2 φορές καλύτερο. Αυτό μπορούσα να το πάρω free. Όχι free. Μπορούσα να το πάρω, αλλά δεν το ήθελα. Όταν ήταν μπορούσα που είχα gems και πήρα κάτι άλλο. Δώσ' πάνω. Πλάκα θα παίξω με BB που δεν το ξέρω σίγουρα τι την είχα. Ούτε Lily ξέρω τι είχα. Πού είναι η Άννα. Ούτε να ξέρω τι είχα. Θα παίξω με Lily. Πάμε, easy win. Ωραία παιδιά, δεν βλέπω κάτι σήμερα. Time for trouble. You can make me win. Para que fala. Έλα, one second. Πήρες φαίνονται κάπως μικρά τα hits από αυτό το skin του Colt. Είναι κάπως μικρά. Α, όχι, εντάξει, δεν είναι. Τι πάνε. Και μπορεί. Ωραία. Αν το πάμε άλλο ένα, είναι πάρα πολύ καιρό να κάνω βίντεο Brawl Stars. Για εσάς παιδιά. Ωραία παιδιά, δώστε όλη τη θετική ενέργεια σε μένα. Πιστεύω ότι μπορώ να το κάνω. Τώρα σκέφτομαι να πάρω. Τέλεια. Κόλλησα. I am running for my life. And I am running for a life. Μπράβο. Κάπου και αντί τα δουλειάς να κερδίσαμε. Από τη γωνία να αυτό. Τέλεια, δεν το σπάει. What the heck, all scared of easy fun. Ah, start playing, Ωραία. Αυτό είναι το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Αν θέλετε και να κάνετε ένα like και ένα subscribe.